Είναι σημαντικό ότι η αντιπολίτευση δεν θα αμφισβητήσει το αποτέλεσμα. Δηλώθηκε ήδη από τον κύριο Κιλιστάρογλου παρά τη γκρίνια ότι ήταν άδικο κτλ. Γιατί έχει το κράτος, τους μηχανισμούς και όλα αυτά. Άρα αυτό είναι κάτι που δείχνει όντως το πόσο θριάμβευσε ο οργανισμός και ελήψη αμφισβήτησης του αποτελέσματος. Θα δούμε και μια συνέχεια η οποία θα είναι όντως μια επιτάχυνση, εντατικοποίηση, όχι άμεσα απαραίτητα τις επόμενες εβδομάδες, αλλά θα δούμε μια επιτάχυνση αυτής της προσπάθειας τουρκικής για ένα αυταρχικό μοντέλο στρατηγικής αυτονομίας. Γιατί πάνω από όλα τα άλλα, ο Ερντογάν είναι ένας πατερναλιστής αυταρχικός ηγέτης, ο οποίος βεβαίως χρησιμοποιεί διάφορα υλικά από το παρελθόν. Ο αυταρχισμός είναι το μείζον και αυτό είναι που τον κάνει συγκρίσιμο με άλλους αυταρχισμούς. Τώρα, η ιδέα ότι πρέπει να συνηθίσουμε να ζούμε με τον Ερντογάν, η οποία προβάλλεται από μια Δύση, η οποία απεδείχθη πως είναι αμήχανη, γιατί υπήρξαν οι ευσεβείς πόθοι που τους είδαμε στα μεγάλα δυτικά έντυπα, σε αναλυτές επίσης, ότι έρχεται η αλλαγή, ότι θα υπάρξει μια Τουρκία που θα επιστρέψει στη Δύση. Προσπαθεί τώρα να φτιάξει μια νέα κατασκευή. Θα προσπαθήσουμε να ζήσουμε με τον Ερντογάν. Αυτό είναι ταυτοχρόνως κοινότοπο και ανόητο με την έννοια ότι δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα. Θα εξαρτηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό από το πώς θα πάει το διεθνές περιβάλλον, το τι είδους δυνατότητες θα δώσει στον Ερντογάν η εξέλιξη της κρίσης στην Ουκρανία, γιατί βεβαίως αυτά τα πράγματα δεν γίνονται σε ένα κενό. Και σε ό,τι αφορά την περιοχή μας, είναι σαφές ότι η όλη ψευτοδιλημματική συζήτηση των προηγούμενων εβδομάδων και μηνών από κάποιους, όχι από όλους μας βεβαίως, ότι εάν ερχόταν ο Ερντογάν θα ήταν καλύτερα ή θα ήταν χειρότερα ή αν ήταν η Δυτική. Έχει κάποια όρια, γιατί η χάραξη μιας τουρκικής στρατηγικής από το τέλος του ψυχρού πολέμου, με μεγάλες διαφοροποίησεις, με διακυμάνσεις κτλ., δεν έχει, ας το πούμε έτσι, διαραγεί κατά κανέναν τρόπο, δεν έχει σταματήσει από την περίοδο Ερντογάν. Έχουμε μια Τουρκία που προσπαθεί από το τέλος του ψυχρού πολέμου με διάφορους τρόπους, με διάφορα μείγματα πολιτικής, με διαφορετική πολιτική κουλτούρα, να αυξήσει την αυτονομία της απέναντι στη Δύση, να παίξει ένα ρόλο ενός κέντρου, όχι πόλου, έτσι, κέντρου, το οποίο μπορεί να παίζει ανάμεσα σε διαφορετικά στρατόπεδα. Αυτό θα το δούμε επιταχυνόμενο. Είναι αυτό καλύτερο ή χειρότερο για τα ελληνοτουρκικά σε σχέση με το αν έβγαινε αυτή η ετερόκλητη αντιπολίτευση? Είχα πει και παλιότερα, ενώ πριν τις εκλογές, ότι δεν μου λέει κάτι αυτή η ερώτηση. Την οποία κάνω στον εαυτό μου, δεν την κάνατε εσείς. Ναι. Γιατί νομίζω πράγματι ότι πλέον δεν είναι εκεί το θέμα. Και δεν μου λέει κάτι, διότι θα είχαμε ζητήματα με μια κυβέρνηση Κιλιστάρογλου, θα έχουμε ζητήματα, ενδεχομένως περισσότερα, αλλά αυτό πραγματικά δεν είναι εκεί, με μια κυβέρνηση Ερντογάν. Αυτό που είναι σημαντικό για μένα είναι αφενός αυτό που ευτυχώς γίνεται τα τελευταία χρόνια και για το οποίο κάποιοι επιμένουμε πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή μια αποκατάσταση της ισορροπίας ισχύως, χωρίς την οποία οποιαδήποτε κυβέρνηση, είτε Ερντογάν είτε Κιλιστάρογλου, θα είχε σχέδια προς τα δυτικά. Και το άλλο βεβαίως είναι το να αποκτήσουμε μια στρατηγική ως Ελλάδα απέναντι στην Τουρκία σε σχέση και με την Τουρκία και Τουρκία και Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι θέλουμε εκεί? Τουρκία και Κάφκασος, σε λιγότερο βαθμό, γιατί δεν μας αφορά τόσο, το Κυπριακό. Και όλα αυτά ξεκινάνε από τους οργανισμούς στους οποίους η Ελλάδα μπορεί να παίξει ένα ρόλο. Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίαρχο, και βεβαίως ΝΑΤΟ και βεβαίως ευρωατλαντικές σχέσεις. Πρέπει να αποκτήσουμε μια σαφή, κατά το δυνατόν, αντίληψη του πώς θέλουμε τη σχέση Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης μετά από 20 χρόνια. Έτσι, αυτό πρέπει να το βοηθήσουμε να διαμορφωθεί όμως. Δεν περιμένουμε να προκύψει από τις εξελίξεις. Έτσι. Και άρα αυτό είναι κάτι που πρέπει να αρχίσουμε τώρα να το δουλεύουμε. Εντάξει, είναι σαφές ότι σταδιακά μετά το 19-20, πρώτα με την πάρα πολύ σημαντική συμφωνία με τη Γαλλία, η οποία μας έδωσε και τα Ραφάλ πάρα πολύ γρήγορα και εξακολουθούν να έρχονται, και τη συμφωνία για τις Μπελαρά, τις Φρεχάτες, με τις δυνατότητες που έχουν και τα όπλα που έχουν, και στη συνέχεια με την εμβάθυνση της διμερούς σχέσης πέρα από το ΝΑΤΟ, έτσι, στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ, της διμερούς σχέσης με τις ΗΠΑ. Αυτό το βήμα στο οποίο αναφέρεστε είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα, όχι μόνο για τις σχέσεις και την ισορροπία δυνάμεων Ελλάδας-Τουρκίας, γιατί αυτό είναι το πρώτο που πολύ σωστά ρωτάτε, μας ενδιαφέρει. Και να ανοίξω μια παρένθεση. Χωρίς αποκατάσταση της ισορροπίας ισχύως στην περιοχή μας, κάθε σχέση με την Τουρκία επρόκειτο να είναι, ας πούμε, πάρα πολύ δύσκολη, για να μην πω με ένα άλλο όρο. Άρα το πρώτο μέλημα ήταν η ισορροπία ισχύως, η ενίσχυση της αποτροπής, και αυτό συμβαίνει και τα βήματα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Δεν γινόταν χωρίς. Η δεύτερη διάσταση όμως, σε σχέση με αυτό που αναφέρεστε, είναι το ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα σε μια ούτως ή άλλως ειδική περιοχή. Ας υποθέσουμε ότι με κάποιο τρόπο με την Τουρκία τα βρίσκουμε, δεν το βλέπω καθόλου, αλλά ας υποθέσουμε. Και πάλι η Ελλάδα θα βρισκόταν σε μια περιοχή που θα έχει ευθύνες απέναντι στον εαυτό της και απέναντι στη συμμαχία, απέναντι στο ΝΑΤΟ. Κατά συνέπεια, έχουμε κάθε λόγο να δείχνουμε ότι πέρα από τα ελληνοτουρκικά, η Ελλάδα είναι μια σύμμαχος που είναι ισχυρή, που μπορεί να διαδραματίσει ρόλο στην περιοχή αν χρειαστεί. Και αυτό είναι σημαντικό γενικότερα για τα ελληνικά συμφέροντα, για τη βαρύτητα της θέσης της Ελλάδος στον παγκόσμιο χάρτη αυτή τη στιγμή, ο οποίος είναι ρευστός, όπως ξέρετε. Και άρα σε ρευστές
έως πάντων ρευστότατες περιόδους, πρέπει το κάθε κράτος να προσπαθεί να δείξει ότι μπορεί να διαδραματίσει ένα ρόλο. Άρα δεν είναι μόνο τα ελληνικά. Πρώτον είναι κυρίως. Να θυμίσω όμως ότι παράλληλα, ενώ συζητάμε αυτά τα πράγματι πολύ σημαντικά, η Τουρκία προσπαθεί και πάλι να αμφισβητήσει σταδιακά θεμελιώδεις κατακτήσεις στο Αιγαίο, όπως είναι οι περιοχές έρευνας και διάσωσης, όπως είναι το FIR. Η Τουρκία το κάνει αυτό συνέχεια, γιατί θεωρεί πως αυτός είναι ένας τρόπος με τον οποίο μπορεί σταδιακά να κατακαιρματίσει την ενιαία δομή του Αιγαίου. Ενιαία δομή δεν σημαίνει στους θεατές μας ότι δεν υπάρχουν αυτονοήτως, διεθνή είδωτα κτλ. Αυτό είναι αυτονόητο. Σημαίνει όμως ότι υπάρχει μια ενιαία δομή που ενώνει την ηπειρωτική Ελλάδα με την νησιωτική. Δεν μπορούμε παρά να υποστηρίζουμε αυτή τη θέση. Η Τουρκία παράλληλα προσπαθεί συνεχώς να το διαβρώσει αυτό, παρότι βρισκόμαστε υποτίθεται σε φάση μορατόριου. Κοιτάξτε, η επαναπιβεβαίωση του καθεστώτος Ερντοάν σημαίνει πολλά πράγματα. Και σημαίνει πολλά πράγματα γιατί συμβαίνει στη φάση στην οποία ο κόσμος είναι ρευστός. Δεν είναι μια νέα διπολική περίοδος όπως κάποιοι λανθασμένα διαβάζουν και γρήγορα και επιπόλαια την κατάσταση σήμερα. Δεν είναι. Κατά συνέπεια, είναι πάρα πολύ δύσκολο να φανταστούμε μια Τουρκία η οποία επανέρχεται στη Δύση, μπαίνει στο Μαντρί και άρα δέχεται πιέσεις στο πλαίσιο αυτού του μπλοκ, ας το πούμε. Δεν είμαστε εκεί και δεν θα είμαστε εκεί. Άρα, πρώτη παρατήρηση με τη συντομία του απαραίτητου τηλεοπτικού χρόνου. Βεβαίως, η γρήγορη απάντηση είναι προφανώς χωρίς ισορροπία ισχύως, την οποία βοήθησαν και η Γαλλία και οι ΗΠΑ να αποκατασταθεί και να πάμε και παραπέρα στην πραγματικότητα. Αυτό είναι σπουδαίο. Δεν είχε κανένα νόημα να περιμένουμε ότι μπορούμε να συζητήσουμε με την Τουρκία. Τώρα, υπάρχει ένας κίνδυνος, ο οποίος δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, θα είμαι πάρα πολύ σαφής αλλά και γρήγορος, αφορά γενικά τις πλουραλιστικές δημοκρατίες. Και αυτό είναι ευχάριστο, αλλά έχει και κινδύνους. Ποιος είναι ο κίνδυνος, αφού φτάσουμε σε μια κατάσταση μια ισορροπίας ισχύως και αισθανθούμε ισχυροί, που είναι απαραίτητο, μετά να κάνουμε υποχωρήσεις τις οποίες δεν θα χρειαζόταν να κάνουμε. Δηλαδή. Εάν τις κάνουμε, οι υποχωρήσεις θα είναι πανάκριβες. Με δύο λόγια, θα είναι πολύ δαπανηρές υποχωρήσεις. Εάν είναι να φτάσουμε να συζητάμε με την Τουρκία σε 6 μήνες, ένα χρόνο, δεν ξέρω, πράγματα τα οποία θα συζητάγαμε και χωρίς την απαραίτητη ισχύ την οποία αποκτούμε και θα αποκτούμε τα επόμενα χρόνια σταδιακά, τότε κατά κάποιο τρόπο εγκαταλείπεται όλη η λογική της αποκατάστασης. Λόγος, αλλά είναι βέβαιο ότι μερικές υπερβολές που ακούγονται, υπερβολές στην κατευναστική πλευρά, όχι τη μαξιμαλιστική που ακούγονται στην Ελλάδα, του τύπου το Αιγαίο δεν είναι ελληνική λίμνη, προφανώς δεν είναι ελληνική λίμνη, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως δεν υπάρχει μια ενιαία δομή η οποία συνδέει την ηπειρωτική με την νησιωτική Ελλάδα. Έτσι. Του τύπου έχουμε μαξιμαλιστικές απόψεις. Εγώ δεν ακούω κανένα Έλληνα να λέει πάμε να πάρουμε τη Σμύρνη, πάμε να πάρουμε την πόλη. Όμως οι Τούρκοι αντιθέτως ενδιαφέρονται να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Εάν μετά από όλα αυτά η ιδέα είναι πάλι υποχωρητική, τότε θα ξαναπώ θα είναι η πιο ακριβή υποχωρητικότητα στην ιστορία. Μάλιστα.